Μουσικό εργαστήρι Παναγιώτη Λάλεζα στην αρχαία Κόρινθο. Το κρυφό σχολείο, όπως λέμε. Σήμερα θα μιλήσουμε για το βλαχορουμάνικο. Αυτό το μοτίβο που την δεκαετία του 60 γράφτηκαν πολλά νεοδημοτικά τραγούδια. Εκεί το συναντήσαμε. Είναι καθαρά μουσική της Ρουμανίας από τα βιολιά και να πούμε λίγο και για την πρώτη σύνθετη λέξη, το βλαχορουμάνικο. Δεν έχει να κάνει με τους βλάχους, έχει να κάνει με το πώς αντιμετωπίζει γενικά η Ελλάδα τους βουνίσιους ανθρώπους. Έρχεται ο βλάχος, λέει, και θέλει να πει τον σκηνίτη, τον άνθρωπο που έχει πρόβατα, αυτόν που ζει στα βουνά και ας είναι Αρβανίτης ή μπορεί να είναι και Μωραΐτης. Όλους τους λένε βλάχους. Να δούμε πώς φτιάχτηκε αυτό. Αυτό το ξεκίνησε ο Στάθης ο Κάβουρας και έγραψε πολύ όμορφα τραγούδια και με σπουδαίους μουσικούς. Με τον Κόρο, με τον Βασιλόπουλο, με τον Μάκη τον Μπέκο, τον Βασιλιάδη. Τι να πρωτοθυμηθούμε από αυτή την εποχή. Πολύ όμορφα τραγούδια. Δεν είναι του λαού ατόφια δημοτικά, όμως γλέντισε ο κόσμος και γλεντάει ακόμα με αυτά. Το συναντάμε λοιπόν στο Στάθη Κάβουρα. Προφανώς Νονός έδωσε το όνομα, η παρέα αυτή, η ομάδα αυτή τότε, δηλαδή είναι ρουμάνικο, αλλά επειδή μέσα έχει το καμπίσιο, γιατί κάνει τραμ, να το ξομάχικο, το βλάχικο, το ατιμέλιτο. Άρα λοιπόν δεν έχει να κάνει με τους βλάχους, έχει να κάνει με το καμπίσιο. Που το καμπίσιο εννοείται είναι άνθρωποι που ζουν στα βουνά με πρόβατα και γίδια. Και να, πώς τους λέγανε η μουσική. Η παταρίσχη μουσική, επειδή εγώ δεν είμαι του οδείου ούτε του μουσικού γυμνασίου. Τι δουλειά είναι απόψε εκεί, τι κόσμος είναι, λέγανε η μουσική. Τι μοτίβο, ντασνέικο. Τι είναι το ντασνέικο. Ντας είναι το κρυάρι στα αρβανιτικά. Άρα το μοτίβο εκεί είναι ντασνέικο, προβατέικο. Τα Ρωμά λέγανε τσιμπανέικο. Τσιμπάνος, βοσκός, τσιμπανέικο μοτίβο είναι εκεί που θα πάμε απόψε και πρέπει αυτά να πούμε για να πάρουμε χαρτούρα. Ντας το κρυάρι, ντασνέικο. Τσιμπανέικο, τσιμπάνος λένε τα Ρωμά το τζομπάνο. Το βλαγκό που λέμε το βλαγκό στη Ρούμελη, το μοτίβο βλαγκό που είναι σε νιγκρίζ εκεί. Πάλι αναφέρεται στους ανθρώπους των βουνών που έχουν ζωντανά. Βλάχος λοιπόν δεν είναι από την βλαχία, δεν έχει καμία σχέση, μόνο το τσιμπάει λίγο από την πενταφθογγία, από το καμπίσιο. Είπαμε το καμπίσιο είναι πεντάφθογο. Ένα τετράχορδο είναι. Δεν έχουμε τραγούδια που να έχει ολόκληρο δρόμο, μέχρι οκτάβα. Κάποιοι είπαν ότι είναι καρτσιγιάρ. Δεν υπάρχει τραγούδι καρτσιγιάρ. Τα κλαρίνα το κάνανε για να έχουν κάτι να παίξουν εκεί. Δουλεύουν τα Ρωμά εδώ τώρα. Αυτό δεν υπήρχε, είναι αυτά λοιπόν. Ο Κάβουρας έδωσε το όνομα, δεν έχει να κάνει με τους βλάχους, η παρέα αυτή, η ομάδα, ο κόρος, μπορεί ο κόρος να το έδωσε. Βλαγκός λέει, τσιμπανέικο, ντασνέικο, βλαχορουμάνικο, δηλαδή το ρουμάνικο είναι ρουμάνικο που ξεκινάει με ένα χουσεϊνί, τραμ, ταραραραραραραμ, ταραρα, Σαλέας, Τασία Βέρα, Χρυσούλα. Λοιπόν, και είπαμε το καμπίσιο είναι κμπεσί και καμπά έχουμε και μυρολόγια επάνω με τζουρνάδες. Μπορεί να είναι και από το μυρολόγιο, όπως μου είπε ένας καλός φίλος ο Δημήτρης, ο Παράσκος. Από εδώ ήρθε κύριοι. Πού θα πάμε σήμερα, σε τι δουλειά? Τζμπανέικα, ντασνέικη, βλαγκό, βλαχούλιδες. Έτσι λέγανε, η παταρίσχη μουσική της δουλειές. Αλλού λέγανε μοτίβο. Α, εδώ καταλαβαίνουν, εδώ είναι πρόσφυγες ή δεν ξέρω, είναι πρέβεζα. Έτσι πήρε το όνομα. Βέβαια και αυτό που σας λέω δεν είναι 100% αλλά εκεί πάει η δουλειά. Γιατί δεν μοιάζει με τη μουσική που έχουν οι βλάχοι, περισσότερο μοιάζει με το υπηρώτικο. Από εκεί έχουν μια συγγένεια μόνο.
Από το καμπίσιο δηλαδή που έχει μέσα το βλαχορουμάνικο. Αυτά κύριοι από τον Αρθούρο, το βασιλιά που δεν έχει ούτε χαρτοφυλάκιο ούτε στέμμα. Δεν υπάρχει έδρα.